Γεια σας μάγκες, σήμερα θα προσπαθήσω να ανεβάσω το Squeak Tire 20 και ας το κάνουμε μαζί. Θα παίξω Jengram. Ωραία, πιστεύω το έχουμε. Η μία συμπακτήρια μου έχει Sandy και η άλλη έχει Nita, που έχει και skin στην Nita. Αυτό, εδώ βλέπουμε για ένα triple kill από τη Sandy. Δεν το είδα. Πώς έγινε αυτό. Μ' αρέσει αρκετά ο Squeak. Μπορώ να πω ωραίος υπόκτης είναι. Όχι. Wow, ωραία. Ευτυχώς. Ωραία. Σωθήκαμε από διαμαγείας, μπορώ να πω. Ωραία, μου κλείψε το kill Sandy. Αλλά και δεν πέθανε εξαιτίας της. Τέλεια. Έχω 5 από τα 10 ποτάκια. Αυτό θα με βοηθήσει να ανεβώ. Έπρεπε να τις είχα ρίξει, να προλάβω να τις πάω. Λαγκάρω λίγο. Ας ανοίξουμε μαζί αυτό το ανοίξα μόνος μου και ας ανοίξουμε ένα μαζί. Super Rare. Σε αυτή τη φάση του βίντεο να επενθυμίσω ότι θα κάνουμε βίντεο καθημερινά, σε καθημερινή βάση, τουλάχιστον θα προσπαθούμε να το κάνουμε αυτό. Να μπαίνετε στο YouTube μας, από εδώ που θα ανεβεί το βίντεο, να μας βλέπετε. Έχω το κανάλι αυτό με ένα φίλο μου και έχουμε και στο TikTok ένα κανάλι, άμα θέλετε να μπείτε. Θα ανεβάζουμε και εκεί λαϊβάκια, προφανώς Fortnite και όχι τόσο Brawl Stars, αλλά μπορεί και να ανεβάζουμε και Brawl Stars. Το όνομά μου είναι Χαράλαμπος, όπως δεν με ξέρει, και το όνομα του φίλου μου είναι Δημήτρης. Τώρα όποιοι δεν μας ξέρουνε, μας μάθανε. Θα προσπαθήσω να μην πέθανε από αυτόν εδώ. Ωραία, απέφυγα τις βολές του, όσο μπορούσα. Όχι, αυτό είναι λίγο δύσκολο. Ναι. Είναι πολύ καλή άμα έχει ulti. Είναι πολύ εύκολο να χάσει κάποιος άμα δεν ξέρει να παίζει κιόλας. Ωραία, αντέτε αυτός. Ωραία, άλλος ρίψει την όσα 4 πήγε, έπεσε πάνω στη σφαίρα που είχα ρίξει πιο πριν. Και είναι λίγο δύσκολο να την πιάσουμε. Ας πάμε για τα kill, δεν πάμε για το win τώρα. Μακάρι να πετύχει ένα σφαίρες. Δεν πειράζει και ας μην το πάρουμε, τουλάχιστον να κάνω τα most kill εγώ. Εντάξει, δεν πειράζει. Είχανε 11 ποτάκια. Λοιπόν, αυτό το βίντεο ελπίζω σας άρεσε. Αν σας άρεσε πατήστε ένα like, ένα subscribe και τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο.